ήταν το πλεονέκτημα της Ελλάδας, μέχρι το 2000, αν δεν κάνω λάθος, 14 έπρεπε να έχει 20% της ενέργειας σε ΑΠΕ. Και με αυτή τη λογική έδωσε τη δυνατότητα στους πολίτες αιωλικά πάρκα, φωτοβολταϊκά και μάλιστα με κίνητρα και με επενδυτικό ενδιαφέρον για πολλούς. Και μάλιστα υπάρχει μια έντονο συναγωνισμό σήμερα σε όλη τη χώρα για αυτό το θέμα, με συμφέροντα που παίζονται και μάλλον θα παιχτούν περισσότερο τώρα λόγω της υπαγόρευσης ότι όλα κρίνονται πια όχι από εμάς, αλλά από την Τρόικα και από άλλες δυνάμεις. Στο θέμα των ανανεώσιμων πηγών ενέργειας που η Νότια Ρόδος ήταν από τις περιοχές που είχαν και το χώρο αλλά και τα προσόντα να έχουν ολική ενέργεια και φωτοβολταϊκή, αντιλαμβάνεστε ότι ήταν προελκυστική στο να δημιουργήσετε και φτηνή γη που είχε ακόμα σε σχέση με τις άλλες διαθέσιμες γης στο νησί της Ρόδου. Έτσι λοιπόν από το 9 που ξεκίνησε να έρχεται στον Δήμο η πρώτη, η εμπλοκή τώρα έχει να πω στο αυτό που λέει ο Γιάννης στο νομικό πλαίσιο. Ποιο ήταν το καθεστώς, αυτό 7 που ξεκίνησε περίπου. Πήγανε στη ΡΑΕ, έλεγα θέλω να κάνω ένα φωτοβολταϊκό πάρκο, 100 ΜΒ όπως το λέγανε, μου έδινε την έγκριση, δεν έλεγε πού το κάνω, βέβαια υπόβαλα κάποια χαρτιά, όμως όλα τελούσαν υπό μια σειρά διοδοτήσεων. Ομπλεκόταν δασαρχείο, αρχαιολογία, ΠΕΧΟ, αποκεντρωμένης διοίκησης, αυτό που λέω μπροστά μου στο Χαρμακίδης, και έφτανε στο τέλος στην πολεοδομία για να βγάλει την άδεια δόμησης μικρής κατασκευής, μάλιστα στα μικρά μιλάω έτσι, και αν ήταν υψηλά, μεγάλα, περνούσε και περνάει από περνάει από Αρχιτεκτονική Επιτροπή. Δηλαδή να κρίνει η Αρχιτεκτονική Επιτροπή αν πράγματι επηρεάζει αρχιτεκτονικά το αισθητικά του περιβάλλον. Αυτή είναι η ενημέρωση που είχατε. Άρα λοιπόν όλοι αυτοί οι φορείς είχαν μια γνώμη. Ο Δήμος ποτέ δεν είχε γνώμη. Του κοινοποιούσαν την αδειοδότηση και όταν λοιπόν με αυτό 9 μέχρι το 10 μαζευόντουσαν στην Νότια Ρόδο και το βλέπω εδώ, θυμήθηκα να το έχω και στο σπίτι του Γιάννης που το έξα, το Μάιο του 10, ως δημοτική αρχιτεκτόνης είχα την τύχη να είμαι επικεφαλής, στέλνω 2 επιστολές σε όλες αυτές τις υπηρεσίες. Γιατί πώς προέκυψε αυτό. Τι ήταν αυτό που προέκυψε. Ο ίδιος ο τοπογράφος ο Παντελής, και τον ευχαριστώ για αυτό, ήταν καλός συνεργάτης, όταν έπαιρνε τα γράμματα και έβλεπε τις ημερίδες της τώρα και τα άλλα, κάτσαμε μαζί και με κατόπιν συνεννόησης και βάλαμε πάνω στο χάρτη πού θα είναι τα φωτοβολταϊκά. Εκείνη την εποχή ήταν 50. Σήμερα πρόβορα έχουν ξεκινήσει να έχουν αδειοδοτηθεί πάνω από 70 στην Νότια Ρόδο. Και ήταν πάνω στους δρόμους, στον επαρχιακό, κοντά σε οικισμούς και μάλιστα συγκεκριμένα για ένα χωριό εκεί Μεσανακρό, στείλανε και συντεταγμένες ότι δεν μπορείς σε ένα παραδοσιακό οικισμό δίπλα να του βάζεις καθρέφτες. Μπράβο, ακριβώς. Σου λέω τώρα παλιά. Και μάλιστα, αγαπητοί συμπατριώτες, έγινε η διαμαρτυρία μας έντονη και όχι μόνο με επιστολή και με παρεμβάσεις τηλεφωνικές και τώρα και το άλλο, ότι τι γίνεται με αυτό το πράγμα. Οι εταιρείες, να ξέρετε τότε, αντέδρασαν άσχημα ότι είχαν δίκιο στο εξής. Δεν μπορεί, κύριε Σαββή, εγώ να έχω επενδύσει, να έχω ζητήσει δανειακά από πάρεις αδειοδοτήσεις και να έρθεις εσύ να μην μπλοκάρεις. Έχει δίκιο στο ότι η διαδικασία ήταν τέτοια που ενώ του λέγε προχώρα, δεν του βάζει τους φραγκούς να ξέρει και ο άνθρωπος ότι πώς θα επενδύσει. Είναι αυτό που είπα προηγουμένως, το μπάχαλο της ελληνικής δημόσιας διοίκησης. Και τότε θυμάμαι, μετά από παρεμβάσεις, έβαλαν κάποιους όρους που μπορούσαν το ΠΕΧΟ στην αδειοδότηση των φωτοβολταϊκών. Και τι ήταν συγκεκριμένο. Να δεν τροφιτεύεται αν είναι κοντά σε δρόμο, να μην ξεπερνά το ύψος του εδάφους, τέτοια πράγματα. Όμως, δυστυχώς, ούτε κανένας τα ελέγχει, ούτε κανένας τα βλέπει εν της πράγμας, δυστυχώς. Είναι η ηλεκτρική μηχανισμοί ελέγχου. Η ουσία είναι η εξής, ότι δεν ήταν μόνο τα φωτοβολταϊκά. Η όρευση, όπως είπα. Πριν μερικά χρόνια, αν πάτε από το Γενάρη προς το Βάτι, θα δείτε σειρά στήλων, λες και είναι δάσος, που ξεκινούσε με θέμα όχι πια τα φωτοβολταϊκά, τον υποσταθμό και τη διασύνδεση των χωριών με τη μέση τάση μέσω του υποσταθμού. Όμως, τα αιωλικά, αυτήν την καταβιά,
κάθε ολικό τη δική του όδευση. Γι' αυτό συνέχισε και μετά ο Δήμαρχος ο σημερινός, ο οποίος που στέλνει και αυτό την ανησυχία του, γιατί μαζί, ήμασταν μαζί, όταν είδε να βλέπει το δασαρχείο συνεχώς να κάνει οδεύσεις και να καταγράφει οδεύσεις από την Καταβιά προς το Γεννάδι για τα αιωλικά, λέει παιδιά τι θα γίνει εδώ πέρα. Κάθε αιωλικό και όδευση, πώς θα φτάσουμε. Και στην αν θυμάστε πριν ένα 1,5 χρόνο διαμαρτυρία. Αν μου πεις τη διαμαρτυρία θα μείνεις μόνο. Δυστυχώς όμως το κράτος λειτουργεί έτσι, αλλά πρέπει να λειτουργήσουμε κι εμείς αλλιώς. Η ουσία είναι η εξής. Ότι αυτή τη στιγμή πράγματι έχουμε να κάνουμε με ένα θέμα που αντιμετωπίζεται πρόχειρα, ενώ είναι αναγκαίο. Μακάρι να γίνουν πολλά σαπέ στη Ρόδο για να κλειτώσουμε εργοστάσια. Για να κλειτώσουμε λιγνίτη, για να κλειτώσουμε μαζούτ, για να κλειτώσουμε οτίδη. Όμως δυστυχώς δεν προβλέψαμε, η νομοθεσία έχει ελάχιστες προφυλάξεις. Στον δρόμο συζητούσαμε με τον υπεύθυνο του ΠΕΧΟ, μου λέει μεγάλες δεσμεύσεις είναι στην Natura, σε παραδοσιακούς οικισμούς και σε τέτοια πράγματα. Όλα τα άλλα σχεδόν ελεύθερα. Και υπάρχει ένα κλειδί που τελευταίο όμως, δηλαδή όταν ο επενδυτής πια έχει φτάσει στο τελευταίο στάδιο, η Αρχιτεκτονική Επιτροπή να πει δεν σου επιτρέπω και ως υπεύθυνος της πολεοδομίας να δω περίπτωση στη Σάλακο μέσα στα βάθη να βάζουν πολλούς περιορισμούς. Η ουσία είναι μία. Ότι λοιπόν οι περιορισμοί αυτοί πρέπει να είναι πριν, ξεκάθαροι και ωραίοι. Για να είναι προφυλαγμένος και ο επενδυτής και το περιβάλλον. Σαφώς υπάρχει το έλεγχο του χωροταξικού σχεδιασμού, υπάρχει το χωροταξικό των ΑΠΕ σε όλη την Ελλάδα. Αυτό είναι το που υπάρχει. Μάλιστα το κανονικό μας συνεργάτη στο Συμμαχόπουλο του Εξέλιξη του Λίμωνα, που ήταν και εμάς για όλη την Ελλάδα, που βάλε τις προδιαγραφές. Δυστυχώς ή ευτυχώς δεν ξέρω, είναι απελευθερωμένο. Όμως οι δικλείδες που έβαλε έστω η στοιχειώδης αισθητικής, όπως προσπαθούμε όλοι να διαφυλάξουμε, φαίνεται δεν εφαρμόζονται και δεν περιφρονούνται σωστά. Άρα λοιπόν εγώ πιστεύω ότι με αφορμή το γεγονός που βλέπουμε στην περιοχή μας, που πράγματι είναι οι πιο ευάλωτοι σε τέτοιου είδους δραστηριότητες θετικές, γιατί πρέπει να πούμε ότι όλες αυτές τις παρεμβάσεις γίνονται για να λύσουν μια συλλογική ανάγκη. Και δεν πρέπει να καταλήξουμε εύκολα, όχι εργοστάσιο, όχι ΑΠΕ, όχι το ένα. Πρέπει να βάλουμε λοιπόν τις φόρμες να γίνει αυτό καλά, σωστά και ορθολογικά. Και ως προς τον επενδυτή και ως προς το σύνολο της περιοχής και του περιβάλλοντος. Θεωρώ λοιπόν με αφορμή την ανησυχία που είδαμε, το γεγονότα που είδαμε, ότι πρέπει και το Δημοτικό Συμβούλιο άμεσα, αλλά και οι υπηρεσίες που εμπλέκονται να επαναπροσδιορίσουν τη στάση τους. Η ΔΕΗ μάλιστα